Τι σου κάνω? Δεν φοβάσαι. Τι σου κάνω, ματάκια μου? Κοίτα μέσα στα ματάκια, κοίτα. Τι ματάκια είναι αυτά. Θέλω να μου δεις, τι ματάκια είναι αυτά, αγάπη μου, τι ματάκια είναι αυτά. Τι κάνεις εκεί? Μια καλώς ήταν να έρθει εκεί. Πήγαινε στην Μία. Πήγαινε, περράβο, αγάπη μου, περράβο. Όχι, δεν παίρνω εσένα, όχι, μη φοβάσαι. Σιγά, λίγο άλλο στο διαδίκτυο, δεν παίρνω εσένα. Μα δεν είπαμε να μην τον κρύψεις τον Ίγκη. Ίγκακο. Ίγκο. Γεια σου, μωρό. Τι είναι, χαρά μου, δώ μου χεράκι έτσι, μπράβο, δώ μου χεράκι. Δώ μου χεράκι, πού πας, περιμένει να μου φεύγεις. Εγώ εδώ σε θέλω, δεν μου φεύγεις. Εδώ μου χεράκι, μπράβο καλέ μου, τι μου κάνεις, μπράβο, γεια σου. Τι κάνεις? Να σου πω κάτι, όταν περνάει η σιρήνα και κάνει πώς κάνει η σιρήνα, για κάνε. Πες το τραγουδάκι που όταν περνάει η σιρήνα κάνει. Α, μπισκότο έφαγε σήμερα. Έφαγες μπισκοτάκι σήμερα? Βόλτα πήγες, Βολτούλα. Βολτούλα πήγε. Πού πήγε Βολτούλα, για πες μου. Πού πήγε? Πού πήγε Βολτούλα το καλό μου το σκυλάκι? Δεν μου είχε, πού πας? Πού πας? Για να σε δω, για να σε δω, να σε δω, να σε δω, να σε δω. Κάτσε, κάτσε. Και για να δω τον Ίκακο μου. Μπράβο. Τι θέλεις? Να μου πεις καλημέρα κάτι? Θέλω να το παίξω και καλός καμεραμάνε μου. Έλα. Μη εκεί κακό μου. Εδώ, δω μου χεράκι. Δω μου χεράκι. Μπράβο, λεβέντη μου. Μπράβο, ψά μου. Τι κάνεις εκεί? Μου καθαρίζεις χεράκια? Φυλάκι θέλεις να μου δώσεις? Φυλάκι καλέ. Ίγκο, κοίτα με λίγο. Κοίτα, κάτσε να πάω λίγο πιο μακριά. Να σου πω κάτι. Θα μου δώσεις ένα φυλάκι? Ένα φυλάκι θα μου δώσεις? Εκεί είναι το νεράκι μας. Βλέπετε? Το νεράκι μας που πίνει ο Ίγκη. Πού είναι το νεράκι σου? Πού είναι το νεράκι σου? Χαρά μου. Κάνε λίγο. Κάνε λίγο τις ξάπλες σου. Έλα. Κοίτα με στα μάτια. Ίγκο. Ίγκο. Ένα καλό παιδί, ένα γλυκό παιδί. Τι γλυκό είναι έτσι που να την ουρίνει. Τι μίλη. Με φάει. Τι είναι. Τι είναι. Μου την έπουσε κανονικά. Κάτσε ρε.